ωραία που θα ήθελα να ήθελα να δω η Έλλη. Ποιος είναι? Ο Παπα-Νικολής. Περίμενε, εσύ εδώ, πάω να ανοίξω. Πού πήγαν? Στο προπόδι η γιαγιά. Ναι, ποιος είναι? Αλήψτε μου, είμαι ο ταχυδρόμος. Α, περάστε. Γεια σας. Έφερα ένα πράγμα και την Έλλη. Ποια Έλλη, ζωή ρε μαλάκα. Καλημέρα. Μάλλον δικά μου, τώρα δεν μπορώ να διαβάσω ένα πέντε μαζί. Καλημέρα σας, έφερα ένα γράμμα. Εδώ με Ζωή Παπαδοπούλου. Μάλιστα. Πολύ ωραία, έφερε ένα γράμμα για εκείνη. Το αφήνω, ευχαριστώ. Δεν θέλετε κάποιο χυμό, να κάτσετε λίγο να ξεκουραστείτε? Όχι, όχι, όχι. Πρέπει να φύγω, είμαι πολύ βιαστικός. Γεια σας. Γιατί κάνεις αναυτιστικό ταχυδρόμο? Πρέπει να έχεις χαρακτήρα. Τι ωραία, θα χαρεί το κοριτσάκι μου. Κάποιος της έχει στείλει γράμμα, μάλλον για τα γενέθλιά της. Τι είναι αυτό, γιαγιά? Ένα γράμμα για σένα. Να μην είσαι περίπου. Γράμμα, από ποιον? Μάντεψε. Έλα, γιαγιά, σε παρακαλώ, πες μου. Πρώτη φορά έχετε γράμμα για μένα. Είναι από την Αθήνα. Από την Έλλη? Ναι, από την Έλλη. Να το ανοίξω? Και το ρωτά. Τι είχα δει.